Βανιντίδης. Ευχαριστώ πολύ, κύριε Πρόεδρε. Κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, ο αγώνας για τη διάσωση της ελληνικής οικονομίας σκίασε όλες τις προσπάθειες και τις μάχες που δίνει η ελληνική κυβέρνηση σε όλα τα επίπεδα και προς όλες τις κατευθύνσεις. Ωστόσο, το νομοσχέδιο που συζητάμε σήμερα δεν έχει ιστορικό προηγούμενο. Ο Καλλικράτης έρχεται να συνεχίσει τα βήματα του Καποδίστρια στην αυτοδιοίκηση και να κάνει άλματα στην πολιτική της αποκέντρωσης και της αναπτυξιακής επανεκκίνησης της χώρας μας. Αποτελεί μια από τις πιο θεμελιώδεις προγραμματικές δεσμεύσεις της κυβέρνησής μας. Εντάσσεται στο πλαίσιο μιας δέσμης μεγάλων τομών για τις οποίες η κυβέρνηση είχε προεκλογικά δεσμευτεί και τις οποίες από την επόμενη μέρα των εκλογών υλοποιεί απαρέκκλητα. Πεποίθησή μου είναι ότι τα σύγχρονα συστήματα διοίκησης, για να είναι αποτελεσματικά, οφείλουν να είναι λιτά και συγκεκριμένα. Το σχέδιο αυτό είναι εκ πρώτης όψεως ογκοδέστατο και πολύπλοκο, γιατί περιέχει ρυθμίσεις όσο 16 νομοσχέδια. Όμως η προσεκτική του μελέτη οδηγεί στο συμπέρασμα ότι το σχέδιο αυτό είναι σαφές και οδηγεί σε μια πιο σφιχτή και αποτελεσματική διοίκηση. Στόχος του Καλλικράτη είναι να αποκτήσουμε επιτέλους ένα καλό κράτος, σύγχρονο, αποτελεσματικό, επιτελικό, αποκεντρωμένο. Ένα κράτος που να ανοίγει νέους δρόμους ανάπτυξης. Έχουμε υποχρέωση να γυρίσουμε οριστικά σελίδα, να βάλουμε θεμέλια για μια ισχυρή αυτοδιοίκηση. Το σχέδιο Καλλικράτης, κατά τη γνώμη μας, είναι η λύση που σημαίνει τέλος εποχής για το πιο συγκεντρωτικό κράτος της Ευρώπης, όπως ήταν το ελληνικό κράτος. Και ταυτόχρονα, βέβαια, η αρχή μια νέας πορείας για τη χώρα μας. Όλοι συμφωνούν ότι το μέλλον της Ευρωπαϊκής Ένωσης βρίσκεται στην τοπική και περιφερειακή αυτοδιοίκηση. Αυτή τη λύση έχει και η χώρα μας. Οι περιφέρειες έχουν μέχρι σήμερα υλοποιήσει πολλά περιφερειακά προγράμματα και έχουν αποκτήσει τεράστια εμπειρία. Κύριος στόχος της διοικητικής διαίρεσης είναι η απρόσκοπτη υλοποίηση των περιφερειακών προγραμμάτων του ΕΣΠΑ. Γι' αυτό δημιουργούνται 7 αποκεντρωμένες κρατικές διοικήσεις, διευκολύνοντας την περαιτέρω αποκέντρωση του κράτους. Με τις 13 αυτοδιοικούμενες περιφέρειες να γίνονται θεσμικό όχημα για την ανάπτυξη. Η Θεσσαλονίκη, από την οποία προέρχομαι, είναι το κέντρο μιας πολύ ευρείας περιοχής με πληθυσμό πάνω από 1,5 εκατομμύριο κατοίκους. Έχει ισχυρή σύνδεση με τις γύρω χώρες, μέλη της Ευρωπαϊκής Ένωσης και μη. Και το γεγονός αυτό δημιουργεί πρόσθετα πεδία για χρηματοδότηση από τα ευρωπαϊκά ταμεία, επειδή δεν αποτελεί κυβερνητική έδρα, έχει εξάρτηση από την πραγματική οικονομία, δηλαδή από τη δράση των επιχειρήσεων και των πολιτών της. Χαρακτηριστικά πρέπει να αναφερθώ στο εξής. Όπως έχει υπολογιστεί, η αποκεντρωμένη κρατική διοίκηση Υπήρου και Δυτικής Μακεδονίας και η διοίκηση Μακεδονίας και Θράκης εξασφαλίζει βέλτιστη επιλεξιμότητα, δηλαδή την παραμονή της στο στόχο 1 για όλη τη Βόρεια Ελλάδα στην επόμενη προγραμματική περίοδο και για το επόμενο κοινοτικό πλαίσιο στήριξης. Με το πρόγραμμα Καλλικράτης, όπως έχει υπολογιστεί μέχρι σήμερα, μιλάμε για μια ετήσια εξοικονόμηση πόρων πάνω από 1,2 δις ευρώ. Πόροι που προέρχονται από τις συνενώσεις των Δήμων και τη μείωσή τους σε 325, από την κατάργηση των 13 κρατικών περιφερειών και την σύσταση 7 αποκεντρωμένων διοικήσεων και από την κατάργηση των 54 ομαρχιών και τη σύσταση 13 ερετών περιφερειών. Μιλάμε όμως και για μια προσδιορίστη προς το παρόν εξοικονόμηση πόρων που θα φανεί από την εφαρμογή του σχεδίου Καλλικράτη. Καταρχήν, με την εφαρμογή του προληπτικού ελέγχου από το Ελεκτικό Συνέδριο στις Δήμους και στις δημοτικές επιχειρήσεις. Όπως γνωρίζετε, το σχέδιο νόμου προβλέπει το γενικευμένο έλεγχο από το Ελεκτικό Συνέδριο, το προσυμβατικό έλεγχο νομιμότητας σε συμβάσεις πάνω από 100.000 ευρώ, τις οποίες συνάπτουν Δήμοι, περιφέρειες και τα νομικά πρόσωπά τους καθώς και οι επιχειρήσεις τους. Σημαντικό μερίδιο στη μείωση δαπανών έχει και ο προσδιορισμός στο μισό περίπου των θέσεων του πολιτικού προσωπικού. Πολιτικό προσωπικό που θα κληθεί να σηκώσει στις πλάτες του, μαζί με το διοικητικό προσωπικό και την κυβέρνηση, την πετυχημένη υλοποίηση αυτού της μεγάλης πρόκλησης. Η θεσμοθέτηση της διπλής εκλογικής αναμέτρησης είναι μια παρέμβαση από την οποία και μόνο εξοικονομούνται σημαντικοί πόροι. Τίθενται προϋποθέσεις και διαδικασίες
για τη λήψη δανείου από τους ΟΤΑ, για να μην υπάρξουν ξανά στο μέλλον περιπτώσεις υπερχρεωμένων δήμων και όπως όλοι γνωρίζετε ότι τα δάνεια των ΟΤΑ συνυπολογίζονται στο δημόσιο χρέος. Ο ελεγκτής νομιμότητας που προείσταται της αυτοτελούς υπηρεσίας εποπτείας των ΟΤΑ είναι ανώτατος υπάλληλος με πενταετή θητεία, απαλλαγμένος από την νομιμότητα που μέχρι τώρα για λογαριασμό του ασκούσε ο Γενικός Γραμματέας της Περιφέρειας, μετακλητός υπάλληλος δηλαδή διορισμένος από την εκάστοτε κυβέρνηση. Κάθε αρμοδιότητα και εξουσία πάει στο εγκύτερο δυνατό σημείο για τον πολίτη. Συστήνονται παντού τοπικές και δημοτικές κοινότητες που αντικαθιστούν τα τοπικά και δημοτικά διαμερίσματα. Για την κοινότητα, δημοτική του και τοπική, γιατί η κοινότητα δημοτική και τοπική είναι το κύτταρο των νέων ισχυρών δήμων. Ρυθμίσεις που κατεβάζουν το όριο συμμετοχής στα κοινά για τους νέους στα 18 χρόνια. Καθιερώνοντας ο θεσμός του συμπαραστάτη του δημότη και της επιχείρησης σε κάθε δήμο. Συστήνεται επιτροπή διαβούλευσης στους δήμους και στις περιφέρειες. Δημιουργούνται τα ηλεκτρονικά ΚΕΠ. Εισάγεται η έξυπνη κάρτα του δημότη. Κυρίες και κύριοι, άλλοι χαρακτηρίζουν τον Καλλικράτη ανατρεπτικό και χρήσιμο. Άλλοι άδικο και κομματικά μεθοδευμένο και ότι ξεπερνά τις κόκκινες γραμμές. Κάποιοι δηλώνουν θυμωμένοι και άλλοι δικαιωμένοι. Σε αυτό που συμφωνούν οι περισσότεροι είναι ότι το σχέδιο Καλλικράτης υπό τις παρούσες συνθήκες είναι αναγκαίο για να αποκτήσουμε επιτέλους ένα κράτος νοικοκύρη που έχουμε ανάγκη για να κάνουμε ένα μεγάλο άλμα για ένα καλύτερο και αποτελεσματικό κράτος. Εμείς στο ΠΑΣΟΚ είμαστε αποφασισμένοι να προχωρήσουμε και να κάνουμε αλλαγές και τομές για τις οποίες μας ψήφισε ο κόσμος μας και μας στηρίζει. Σας καλώ λοιπόν να συμφωνήσουμε και επί της ουσίας και επί του περιεχομένου του παρόντος νομοσχεδίου. Σας ευχαριστώ πολύ.